Πάπα, κάτι γράφει στα αγγλικά και δεν καταλαβαίνω. Καλά παιδί μου, αγγλικά τι σε στέλνω. Τι κάνεις, ακούς τη δασκάλα σας που σας μιλά. Παπά, δεν τα μάθαμε κιόλα. Τι λες παιδάκι μου, δεν μαθαίνετε τίποτα. Τέλος πάντων, έρχομαι εκεί να δω και αν είναι κάτι πανεύκολο που μπορείς να το διαβάσεις, θα πάρω τηλέφωνο τη δασκάλα σου στα αγγλικά και θα τη ρωτήσω αν ακούσει το μάθημα που κάνετε στην τάξη. Εντάξει, παπά? Έλα να δεις, παπά. Είναι πολύ δύσκολο αυτά, δεν τα έχουμε μάθει. Εντάξει, είσαι σίγουρος ότι θες να έρθω? Ναι, δεν καταλαβαίνω. Οκ. Ναι, συγγνώμη που διακόψαμε, παιδιά. Μπορεί να ακούσατε τη γιαγιά μου σε μια διάθεση μαθήση. Απορώτηκα, με δουλεύεις? Εντάξει, παιδιά, συγγνώμη που ξαναδιακόπτω. Νόμιζα ότι έγραφω ενώ είχα κόψει το... με δουλεύεις, γε μου? Σου λέει Hi, my name is Γιώργος, που σημαίνει δεν ξέρω. Γεια, είναι ο Γιώργος. Είναι τα πιο εύκολα αγγλικά. Τι να σου πω, τι κάνεις στο μάθημα? Ακούς τη δασκάλα σας? Θα πάρω τηλέφωνο, δεν με νοιάζει. Πάλι νομίζω ότι έγραφα το νόδι. Γεια σας, το παιδί μου ακούει στο μάθημα? Όχι, κύριε Ανδρέα, το παιδί σας είναι πολύ κακός μαθητής. Πρέπει να το βάλετε και καμιά τιμωρία στο σπίτι. Εντάξει, θα το στρώσω εγώ τώρα. Αντίο. Γε μου, έχω ακούσει τα χειρότερα λόγια για σένα. Λοιπόν, τρέχα γιατί θα τις φας. Νομίζω έμπλεξα τώρα. Τρέχα, τρέχω. Έμπλεξα. Λοιπόν, γι' αυτό παιδιά, για να μην πάθετε το ίδιο με αυτόν τον φίλο μας εδώ, να διαβάζετε και να είστε καλοί μαθητές. Bye bye!